Καζάκης έδιωξε. Ο Καραγκούνης, η μπάλα στα... Στοχή της μπάλας να πιέζει, αλλά να δυσκολεύεται στην οργάνωση του παιχνιδιού. Άψογη εκτέλεση από τον Καραγκούνη για το δεύτερο γκολ στο πρωτάθλημα. Και πρώτο μετά την νίκη επί του Εργοτέλη πριν από 2 αγωνιστικές. Απίθανο σουτ. Ο Νίνης. Κανοτίδης με το κεφάλι. Προς τα πίσω Σαλπικίδης πλασάρει 2-0 στην κεφαλιά του Ζιλμπέρτο Σίλβα στο 40. Δεύτερο γκολ στο πρωτάθλημα. Κεφαλιά του Καντέ προς τα πίσω. Πρόλαβε το Ρόκα ο Σαλπικίδης. 2-0.